βίντεο βγάλει ρε μαλάκα. Θα πάω και εδώ, εδώ πες το πέτω. Τι θα μοιράσουμε? Μπορείτε να μας πείτε πράγματα. Όχος! Δεν ξέρεις. Αφού μας βάζεις φωτογραφίες και άλλους, φίλε μου, γιατί μου. Κύριε, πάμε κόντρα δηλαδή. Κύριε. Προσέξτε εκεί γιατί δεν πρέπει υπάρχει μάθημα επιλογής τάσης. Πήγαινε πια υπόστο, αρέσει πάρα πολύ. Νάτος. Τσίστας κύριε. Ούντος. Α, εδώ. Θα πούνε με την κυρία Καραπατάκη για σήμερα στο παλαιό γραφείο των καθηγητών εδώ κάτω. Και η γάμα θετική και μαζική τεχνολογική με την κυρία Φετιοπούλου και την κυρία Καλαπόκα θα πάνε στην αίθουσα του Α2. Στα δεξιά. Πετάει γάμα. Πού είσαι ρε! Σπάσινο! Πάμε στο γραφείο του. Μαλάκα κλείζει ο άλλος. Πώς πίνει. Γκόλ, καλησάρι στον γκόλ.